το έργο σου προκαλεί ένα είδος αγάπης. Και ξέρουμε πλέον όλοι ότι η αγάπη δεν χρειάζεται ο Χριστός για να μας το πει. Η αγάπη είναι το α και το μέγα. Λοιπόν, το ίδιο λέω και για τις πέτρες σου. Είναι περίεργο η πέτρα οι οποίες είναι απλώς οι πέτρες, έχει μεταφέρει το σεβασμό και το ρίγος και το δέος. Αυτό για μένα είναι το ισχυρότερο, αλλά δεν έχει σημασία. Είναι το καλύτερο. Και γιατί είναι το καλύτερο? Γιατί μπορεί υπάρχει μια συγκρότηση. Εκεί δεν υπάρχει τίποτα χαμένο. Εκεί υπάρχει μια οργάνωση αμήλικτη, την οποία θαυμάζω αφάνταστα, η οργάνωση αυτή. Δηλαδή έχει φτάσει στο σημείο να προκαλέσεις με τις πέτρες μια προοπτική, τελείως εξωφρενική. Γιατί το θέμα σου είναι οι πέτρες. Και εδώ είναι πόσο άλλοι. Οι πέτρες όλες είναι ισότιμες. Τις τακτοποιήσεις, τις βάζεις εκεί πέρα και τις καταγράφεις. Η καταγραφή είναι εδώ. Ενώ το άλλο δεν είναι καταγραφή. Σε άλλο μια οργάνωση, όπως θα μπορούσε να είναι μια πλατεία με ανθρώπους. Κατάλαβες. Τέτοια οργάνωση. Το κοντινό, το μεσαίο, το μετρό, το βάθος, ο κόσμος ο πολύς κυκλοφορεί. Γι' αυτό θεωρώ αυτό είναι το σπουδαίο έργο, το πάρα πολύ σπουδαίο έργο. Εδώ ούτε η ελάχιστη πετρίτσα δεν περισσεύει. Η ελάχιστη πετρίτσα είναι μέρος ενός συνόλου πάρα πολύ οργανωμένου. Πάρα πολύ. Και χρωματικά και σχεδιαστικά. Αυτό δηλαδή το θεωρώ αριστούργημα.